Hello guys, καλώς ήρθατε σε ένα ακόμη βίντεο αυτού του καναλιού. Σήμερα παίζουμε σε ένα event από τα Steel Brain Rot και αυτό μπορεί και να είναι το τελευταίο μου βίντεο, γιατί έτσι τώρα αυτές τις μέρες έχω σχολείο το καλοκαίρι, ας πούμε θα βγάζω και άλλα βίντεο και γενικά όποτε είναι αργίες. Βασικά όχι τις αργίες και το Πάσχα, ας πούμε. Ωραία, πως άλλος Lucky Blocks έχει. Οπότε και θα σας παρακαλούσα να κάνετε και ένα sub, γιατί κοντεύουμε τους 50 subscribers. Τα αγοράζω παρόλο που ξέρω ότι δεν θα τύχω κάτι. Να το tool. Είναι όλοι friend μου online, ρε τη φάση. Girl set time. Πάμε, τι θα δούμε. Λοιπόν, ήρθε η ώρα να δω τι θα τύχω. Εντάξει, ξέρει κανείς τι είναι αυτό το πράγμα? Εκείνο το tools machine. Κάνουμε PvP, νομίζω εγώ. Λέει κάτι για OP stuff. Ξέρω εγώ τι εννοεί τώρα αυτός. Άντε, ξέρω τι θα τύχω, απλά τα ανοίγω. Πάμε να ανοίξουμε και αυτό εδώ το Cursed Los Lucky Blocks. Δεν θα τυχαίνα και κάτι άλλο. Guys, ναι. Σήμερα μακάρι να έχω αύρα από το τελευταίο μου βίντεο. Cursed Fishing. Λέει θα μας δώσει το Fishing Rod για να μαζέψουμε αρκετά brain rods και Cursed. Μας βοηθάει ο Σάμι να κάνουμε τη βάση. Αγοράζω το Radioactive Rod παρόλο που έχουμε Cursed, τέλος πάντων. Πάμε. Περιμένετε να το βάλω. Τα αλλάζω με το Μετουζάχετ και έχω το MP4 Lack. Ναι, μας το λέει για το index, να το. Orcalita Orcala. Los Orcalitos. Δεν έτυχα και κάτι από ό,τι είδατε και σε αυτά που έβαλα γρήγορη κίνηση. Τέλος πάντων, έχω πάλι επί 4 και θα δούμε, θα φέρω καμιά ιδέα καπιτάνο μου που αποκλείεται, τραλαλετών σίγουρα αποκλείεται, και το Los Primos και το Ευηλατών. Ψαρεύω. Για να δούμε τι θα τύχω. Όχι, όταν είναι γρήγορο σημαίνει θα φέρει βλακεία. Secret, τι να το κάνω τώρα αυτό? Στο machine θα έλεγα, αλλά το machine είναι άλλος ο σκοπός του. Πολλά το. Πάμε P4 Lack. Sorry guys, γιατί λες συγγνώμη? Εντάξει, σε όλα τα event μας λέει σε ένα τυχαίο server θα σπονάρω 6-7, Chicletera, Dragon, Strawberry, Meowl, Capitano, Headless Horseman, και εγώ σιγά μην έχω και τη τύχη ούτε καγιά το 6-7 και το Chicletera που παίζει να είναι από τα χειρότερα που σπονάρει. Λέει ότι δεν θα ξαναφέρει ποτέ ξανά το 15 Lack.
Εντάξει, αυτό δεν μας νοιάζει. Το 15 like είναι scam. Κάτι λέει ότι θα χρειαζόμαστε τα 15 like. Πάμε στο σπινάκι και θα φέρω million. Πάρεστε ένα like και ένα subscribe για να γίνω πιο τυχερός. Ξέρω εγώ τι να πω. Θα φέρω και πάλι βλακεία. Αλλά μακάρι να είναι και reset βλακεία. Blueberrini, 8 Όχι. cusini. 40. E 90. La block. La block. Για να σπάρει lucky block σημαίνει πως αυτό είναι καλό γιατί θα αρχίσει πάλι με τα admin. Που για την ακρίβεια δεν τυχαίνουμε και κάτι καλό. Easy spawn time. Τι θα σπανάρει ο ποιητής. Πουλάμε τα νουμπάκια. Και πιάνουμε τα lucky μπλοκάκιας. Lucky block. Όχι ρε, πιάσα το πριν good. Και με σκόντιξε και ο κάβουρας. Σκέφτομαι να μαγειρέψω ψήτο κάβουρα. Los lucky blocks. Θα σπονάρει 1600 strawberry elephants σε 25 τυχερούς servers. Αποκλείεται. Σιγά μην είμαι εγώ από τους τυχερούς. Έχουμε κάτι πάνω? Ναι. Ξεκινάμε με αυτά που έχουν τα περισσότερα traits. Ναι, περισσότεροι δεν το κάνουν αυτό. Εγώ το κάνω όμως. Δεν πειράζει. Ότι θα φέρω ό,τι idea υπάρχει. Ανοίγω και αυτό εδώ. 25 strawberry elephants spawn. Και λέει τώρα δεν θα σπονάρει σε κανέναν τα strawberry elephants. Και σπονάρει κοκοφάντο ελεφάντο. Πλάκα θα έχει. Με το strawberry trait. Αλλά και με το strawberry trait θα ήταν μια χαρά καλά. Χαρεύω λακουκαράτσα. 1500 μιάουλ. Εξής spawning 50 more. Τι εννοεί? Πάμε να δούμε τι είχαμε. Προφανές δεν περίμενα και κάτι άλλο. Καρλούλος, τυπιτάκος, πομπινίτος, 50 μιάουλ spawn. Σποναρέτα δεν με νοιάζει καθόλου. Screenshot. If you get lucky, send a screenshot. Τι εννοεί? The massage should say Sammy spawn on your server. Εντάξει, το γράφω. Sammy spawn on your server. Ήρθε το απολκά, με βάλε επί 10 λακ. Τίποτα δεν έχει γίνει. Λα, απλά χορεύω μακαρένα και χτυπάμε το σφυράκι μου. Εγώ περιμένω τώρα τα lucky blocks απλά, γιατί ξέρω τι θα μου σπνάρει. 100.000 λακράντε, ναι ρε. Σιγά μην το κάνει. Κάντο. Έλα, φέρε λακράντε. Τίποτα δεν γίνεται. Γραμμώνουμε το κινητό μας για να ακούσουμε μόνο στον αρκάτι. Πότε θα φύγει εντάξει αυτός ο παγιό χειμώνας? Ας πρεσέρψω εδώ μέσα.
γιατί με το χειμώνα είμαστε όλη την ώρα ερεπομένοι. Good luck, ok. Good luck. Σπινάρι λέει. Ναι, όμως το κάνετε άχρηστα δεν είναι. Πρέπει να το αφήσουμε να πάρει traits. Los orcalitos. 50.000 Giraffa καράμος. celeste. Sorry για το cringe. Συνεχίζουμε. It's raining tacos, right out of the sky. Tacos, no need to ask why. Just open your mouth and close your eyes. It's raining tacos. Out in the street, tacos, all you can eat. Lettuce and 10.000 dragon. 10.000 dragon. Πρέπει να μας πετάξεις καμία κοτσάνα. Τι είναι τα 500 ρε. Ποιος είσαι εσύ που θα μας πεις και 500. Ρε κάτι μηνύσεις που θα πέσουν. Θα γίνει να ψαρέψω εδώ μέσα. Νομίζω ότι είχα δοκιμάσει στο παρελθόν που δεν έκανα βίντεο. Όσο βλέπετε εδώ, please πατήστε ένα like και subscribe. Trippi troppi. Τυρπύρους. Τι είναι αυτό καν. $200,000 6-7. Ναι καλά. Σιγά μη μου δώσει. In all servers. Πάμε. Σε παρακαλώ σε όλους τους servers. Please. Six, seven. Όσοι βλέπετε μέχρι εδώ γράψτε κάτω στα σχόλια τυχερός, δεν το πιστεύω ρε. Μπρο, πρώτη φορά νιώθω τόσο τυχερός. Λέει θα σπνάρω 6-7. Με φάση μου λέει από κάτω Some is spawn 6-7 on your server. Λέτε να είμαι τυχερός και να μου σπνάρει καλά. Πως ο καπιτάνο Μόμπι. Το επιδόθη καλά. Τι να το κάνω. Έχω ήδη άφρα. Πείτε μου τώρα, δεν είναι καλύτερη άφρα. Εντάξει, έχει καλύτερους. Όπως τον Κάνσαρ, το Wins, Los lucky blocks. το Μεφίστο, Mr. Antoine, ναι. Και πόσους Lucky άλλους, αλλά σιγά μην Los κάθομαι να lucky τους λέω όλους blocks. τώρα. Los Δεν lucky μοιάζει. blocks. 6-7. Los lucky blocks. Αλλά δεν τσίπησε Los ούτε lucky ένα block, trade lucky block. και Los lucky βγήκε blocks. χωρίς mutation ρε φίλε. Lucky block. Είχε μόνο τη Lucky block. βρωμόγατα. Lucky blocks. Los lucky Los blocks. Lucky Blocks, Los Lucky Taco block. Blocks και Los Taco. Lucky block. Τι περίμενε ο Los άνθρωπος. lucky blocks. Περίμενε. Πόσα! Α, είναι το Taco. Νομίζω δεν θα το πάρω. Α, Los Taco. Και αυτά χρήστα δεν είναι. I like that. Ποιος άρεσε. Καταλάβα εγώ τώρα τι είπε ο ποιητής. Εντάξει, πείτε μου, τα βίντεο μου είναι βαρετά ή όχι, γράψτε κάτω στα σχόλια. Los Lucky Blocks, πάμε. Α, καλά. If you got, I gonna see please. Lucky block. Ο Σάμ είναι W. Η κάμα μου έδινε strawberry elephant. Δεν θα τον έπιανα, απλά θα λιποθυμούσα και θα τον είχαμε. Αλλά σας παρακαλώ βγείτε τώρα όσοι έχετε θέμα με τα φώτα.
Άρα ο τύπος παίζει να χάσει τουλάχιστον 15 εκατομμύρια άτομα αυτή τη στιγμή. Τάνας. Τι θα φέρω. Σάμι, you're the best. Πουλάω τα τσιουάνις. Εδώ δεν τυχαίνει ποτέ κάτι καλό στο Lucky Blocks. La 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 la. Πούλησε το. Να ξέρεις στην αρχή έπαιζε και η αδερφή μου. Μπαίνει σπονάρε πως Lucky Blocks και εμένα δεν με έβαζε. Αλλά ο Σάμι είπε συγγνώμη όσους δεν τους έβαζε. Μέσα κάτι έτσι. 3 roads. Είναι πολύ OP. 10 φορές τα 3. Τι εννοεί? If you get stuff I wanna see. W Σάμι. Είσαι W. Στίγμα θα τα ακούσει. W admin abuse. Τα άκουσε. W I see people saying thank those that go to Lucky. Κάσω με τύχη λέει. Δεν το πιστεύω. Έπιασα στο 6-7. Ώρες είμαι άτυχος. Ώρες είμαι τυχερός. Mythic Lucky. 50 σκιμπίτι. Ναι καλά, σιγά μην πάρω σκιμπίτι. Δεν θα φέρει τη βάση του. Καλά άκουσα. Έχει πάρα πολύ καιρό να τη φέρει. Είναι όλα πολύ σπάνια εκτός η Pakramat. Go look for yourself, I'm broke. Ξέρουμε. Τι έχεις πάνω. Τι? Θα κάνει update στο base του λέει. Τι θα βάλεις? Strawberry Elephant, Lucky Blocks. And Lucky Blocks. I'm gonna make it have more stuff and Lucky Blocks. Τι εννοεί ο ποιητής? Πιστώντε του πιτέρι. What do I make have all Lucky Blocks? Τι εννοεί? If you get lucky. Bisonte Giupitere. Τι εννοεί, όλοι Lucky Blocks θα έχουν γέρο brain μέσα. Τι φάση. Και άλλος πιστώνται του πιτέρι. Έκανε τα snap του ο ποιητής. Φύγε κολοκάβουρο και άμα το πιστώνται. Bisonte Giupitere. Δεν έχει κάτι άλλο πάνω. Ρο. Αυτό είναι W admin abuse. Εμένα είναι το καλύτερο admin abuse μέχρι τώρα αυτό. Δεν έχω παίξει καλύτερο admin abuse. Βασικά πιο παλιά τις προάλλες. Ένας friend μου είχε lost 6-7 και τον έκανα steal. Οπότε ναι, είναι καλύτερο από το 6-7. Οπότε πες να μην ήταν αυτό καλύτερο admin abuse. Εκτός και αν τύχω και κάτι άλλο στην πορεία. Ναι, πήρα και το breast tech. Γιατί είναι καλό. W Sam είσαι W's. W. Εντάξει, το base του είναι πανέμορφο. Είναι Galaxy τη φάση. 500.000 τσικλετέρα. Σάμι spawn τσικλετέρα on your set. Τι. Cicleteira, bicicleteira. Την αφήνω να πάρει traits την τσικλετήρια ή τον... Τι είναι τέλος πάντων. Έχω και set spin. Εντάξει, θα την πάρω νωρίς για να μην με χτυπήσει κανένας άλλος. Πώς το κολοκάβορο. Αν το χάσω από κεραυνίδι θα νευριάσω. Ναι! Έχει
straight στον χτυπήσαν ως τώρα. Chicle Και τον αγοράζω για να μην χτυπήσει από κεραυνό ή κάτι τέτοιο. Γιατί θα νευριάζει πάρα πολύ. Και το fire πήγε να πάρει το grab, αλλά κρίμα. Πού είναι ρε? Μου πεις ότι εξαφανιστεί. Ανάτος. Δεν το πιστεύω. Εντάξει, αυτό είναι το καλύτερο μαύρο που να είναι ποιος. Γιατί ξεπερνάει τα Lost X 42 μιλίων. Βασικά νομίζω είχα και καλύτερο που έτυχα χιλιάτικη μνήνο. Δεν το σκέφτηκα αυτό. Ξενώ πάρα πολλά πράγματα. Alright, 50 σκύπη της coming up. Φέρτα. Raining Lucky Blocks, πάμε. It's raining Lucky Blocks. Σκυπίτι Lucky Blocks. Εντάξει, παλιά έτυχα το Strawberry Festive. Τώρα, πείτε μου, έχω αύριο, είμαι σίγουρος. Θα τύχω θα καταφέρω να πιάσω άτιμη Lucky Block με Skibidi Trade. Και για να με βοηθήσει σε αυτό, πάρε ένα τεράστιο like. Ξέχασα να μιλάω με τα brainrots. Όλη την ώρα είμαι. Τέλος πάντων. Να τα μας... Θα καταφέρω να τσιπήσει στο ένα, είμαι σίγουρος. Και σε αυτό το brain code. Αλλά όχι, θα το πάρω. Θέλω να προβάσει το admin. Σκόχι, νομίζω θα το πάρω. Los Lucky Blocks. Los Lucky Blocks. Science said they got 3 δισεκατομμύρια τράκων. Τα πολύ. Lucky Block. Los Lucky Blocks. Lucky Block. Ναι, τσίπησε το Skibidi, το είδατε. Lucky Block. W. Lucky Block. Πάρ' το κι αυτό. Συγγνώμη, είχα ένα θεματάκι και έπρεπε να βγω. Άντε, βάλουμε. Strawberry Elephant, τι σκάτα ήθελε και τον έβαλε στην εικόνα. Με έβγαλε και με ξανάβαλε. Μη μου πεις ότι θα μπω σε public. Σε παρακαλώ, όχι. Ναι. Όπα, σπόναρε κάτι. Ξέρω εγώ πάρ'. Εν μεταξύ γράψτε μου κάτω στα σχόλια. Κερδίσατε κι εσείς κάτι ή μόνο εγώ τυχερός και άλλα εγγλεζάκια? Εσείς που είστε Έλληνες εννοώ. Λοιπόν, ανοίγουμε Los Lucky Blocks αυτό. Το admin θα το αφήσω για το τέλος καλύτερα. Τι θα τυχώ? Παραλίγο Los X7 ή Los Combinations. Τι είδατε? Όπα, 3 πύλες για 50 μήνες. Το like όμως δεν μας το βάλε, γιατί? Περιμένω την εξήγηση σου, Σαμί. Τόσα χρόνια εντωμεταξύ ήθελα να μου σου πάρει κάτι καλό. Όσοι θέλουν το like να περιμένουν για μετά. Οκ, σε ακούω. Το είδατε κι εσείς αυτό? Ρε. Πόση τύχη έχω? Πείτε μου. Ρε. Δεν το πιστεύω. Πάμε και αυτό για τελευταίο. Και όπου φύγει. Ελπίζω να τύχω κάτι καλό. Αλέσιο. Εντάξει, το δέχομαι, δεν το πουλάω. Θα το κρατήσω και θα το δώσω σε έναν από εσάς, γιατί έχω αυτό το κακασίτο που βγάζει περισσότερα και δεν με πειράζει. Αλήθεια, είχα και παντατσίνη εντωμεταξύ με Strawberry Trade, αλλά το έδωσα σε κάποιον φίλο μου που ήταν άτυχος, δεν είχε τίποτα. Σε παρακολουθώ κι άλλα. That got lucky, I gonna see what you got.
θα δείτε ότι πιάσαμε. Αν δει ότι έπιασα 6-7 και ότι έπιασα τσικλετέρα και σαντία, σίγουρα θα με κάνει join με το Πανχάμερ και θα αρχίσει πλα πλα πλα. Όχι βασικά. Εντάξει, ξέρετε πως μοιάζει ο Σάμι στην αληθινή ζωή? Αν δεν ξέρετε θα σας το δείξω. Είστε έτοιμοι? 3, 2, 1. Ωραία η φάτσα του. Αν θέλετε να τη δείτε πάτε στη like και subscribe. Δεν με νοιάζει, αν θέλετε ψάξτε το στο Google. Δεν είναι ο Σάμι, είσαι ο καλύτερος. Εν τω μεταξύ, ευχαριστώ όσους μου πατάτε like και για την υποστήριξή σας τόσο πολύ καιρό. Το εκτιμάω αφάνταστα, δεν μπορείτε να ξέρετε πόσο πολύ το εκτιμάω. Αχ, άρε Σάμι, θα σπάσει. Πάμε να κάνουμε μάζιμα οχτημάτων. Αυτό πότε άρχισε? Εντάξει, εδώ έχει κανένα online. Ναι, όλοι μου οι φίλοι είναι online, ρε τη φάση. Κάνω send αυτήνα. Θα ψάξω τον Σάμι, τον Spider Σάμι. Είναι offline. Πότε προλαβες ρε πουλό? Μπρένο, sorry. Αυτό ήταν το βίντεο, ελπίζω να σας άρεσε. Μακάρι να πατήσετε like και subscribe. Σας παρακαλώ, το εκτιμώ πάρα πολύ όπως σας είπα και 1000 φορές. Και θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Τώρα για όσους αληθινούς ανθρώπους έμειναν μέχρι το τέλος, ορίστε ένα μικρό δωράκι από μένα. Αυτό το λακκουκαράτσα όποιος το θέλει και ένα ακόμα. Έτσι είναι ο Σάμι στην αληθινή ζωή. Το έχω ψάξει και στο TikTok ανεβάζει φωτογραφίες του. Ξέρω πως είναι και ο Τζάντελ και ο Κράκι και οι φίλοι του Κράκι. Και εμείς θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Bye!